Όλοι εσείς είστε πλούσιοι, ευτυχισμένοι. Ζήτω ο αυτοκράτορας μας, ο Ανδρόλογος. Ελεήστε με, σκηνή. Βοηθήστε με. Τι να λέω. Το κράτος μας είναι το πλουσιότερο της οικουμένης. Η άνθησή του είναι κοσμοστατική. Το εμπόριο, η γεωργία, οι τέχνες, όλα ανθίζουν. Κι εγώ... Εγώ είμαι ανάξιος να συνεχιστώ την απέραντη ευδαιμονία που μας χαρίζει ο αυτοκρατορας μας, ο Ανδρόνικος, αυτός που είναι πιο μεγάλος για τον Κωνσταντίνο, για τον Ιουστινιανό, για τον Νικηφόρο Φωκά, για τον Τζιμισκή, και από όλους τους κομμήνους. Ελεήστε με. Έχω να φάω μέρες. Έχω να δω μεροκάματα από πέρυσι. Σοφικά μου, να είναι από την πείνα και τα πλευρά μου από το ξύλο. Πώς με ρέχεστε, χριστιανοί, να σας ζηλεύω με το χάλι μου. Δεν ακούτε τον Ανδρόνικο που σας λέει ότι ποτέ άλλοτε δεν ήσασταν έτσι, πλούσιοι, έτσι, καλοί, έτσι, τέλειοι, έτσι, υπέροχοι. Έτσι ο καμάρι της ιστορίας μας και παράδειγμα για όλο τον κόσμο. Μήπως δεν πιστεύετε τον αυτοκράτορα μας. Αχάριστοι, κακόπιστοι, ανικανοποίητοι Έλληνες. Ποτέ άλλοτε είμαστε τόσα καλά. Θυμηθείτε επιλύσμονες, πως ήταν η αυτοκρατορία μας πριν έρθει ο Ανδρόνικος. Είχαμε γίνει Σόδομα και Γόμορα. Η γη δεν έβγαζε ούτε χαμομήλι. Η θάλασσα δεν έκανε ψάρια. Ο ήλιος είχε γίνει άφαντος. Έβρεχε διαρκώς. Οι πολίτες, άνεργοι όλοι και δεπεσκέδες, καθόταν στα καπηλιά και κάνανε σχέδια πώς να καταστρέψουν το κράτος. Οι νέοι μένανε αγράμματοι. Οι φοιτητές μαζεύονταν στα πανεπιστήμια και κουτσοβολεύανε την κοινωνία. Οι δημόσιοι λειτουργοί σαπλώνανε στα γραφεία τους και παίζανε πρέφα, ζάρια και ξύλο. Μα ο στρατός, αυτός την είχε αράξει στους στρατώνες. Έπαιζε καρδιά και δεν έκανε τίποτα άλλο. Ήρθε όμως ο Ανδρόνικος και τα φτιάξε όλα. Και σας έκανε ανθρώπους και δημιούργησε κράτος. Ο Ανδρόνικος. Θα μου δώσετε τώρα μία ελεημοσύνη. Είναι άχριστιανη, το καταλαβαίνετε. Η Ζαντινά σας μιλάω. Αν σας ενοχλεί που λέω την αλήθεια, πληρώστε με τουλάχιστον επειδή έχω το θάρρος της γνώμης μου. Ότι λέω ελεύθερα και με τον τρόπο μου αυτό που νιώθω και που νιώθετε. Και που εγώ το λέω, ενώ εσείς το πουλώνετε. Πάλι δεν συμφωνείτε. Δηλαδή, τι θέλετε να κάνω, χριστιανοί. Πώς θέλετε να βγάζω το ψωμί μου. Αν ο δύσκολο επάγγελμα υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός. Η αυτοκρατορία γέμισε ζητιάνους. Την αλήθεια την ξέρουμε όλοι. Δεν συγκινεί πια κανέναν. Αν δεν βρεις το δικό σου αλόκοτο να πεις, δεν γυρίζει ούτε στραβός να σε κοιτάξει. Λες τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη, είσαι παγιάτικος. Λες κάτι αλόκοτο, όλοι κρυφοδουτάνε και χαμογελάνε. Αλλά ως εδώ και μη παρέχει. Άγιοι πάντες, έχουμε μπει σαν διέξοδο. Ο Ανδρόνικος. Σου κύριε τον λαό σου και γνώση. Μπράβο, Χριστίνα.